Αφού τον είδαμε από κοντά ιδιαιτέρως, δηλαδή ότι έχει διαδρομή. Εγώ έλειπα, σας είδα όμως από το σπίτι μου. Δεν είναι φοβερή πάρα πολύ. Ο κ. Παναγιώτης Καρκατσούλης, καθηγητής Εθνικής Σχολής Δημόσιας Διοίκησης και βραβευμένος ως ο καλύτερος δημόσιος υπάλληλος στον κόσμο. Πάμε να δούμε λοιπόν την κάρτα σου και να μπούμε στην κουβέντα να δούμε τι έχουμε τώρα μπροστά μας. Να δούμε τι έχει γίνει και με την εργασιακή εφεδρεία για την οποία τόσο ακούγαμε. 10.000 άτομα έχουν φύγει μέχρι τώρα. Ο κ. Δρέπας αναγνώρισε ότι ήταν ένα μέτρο τουλάχιστον δώρο-άδωρων για το δημόσιο. Και αυτό που είπε ότι, και το είχαμε πει και μέσα από την ΕΡΤ βεβαίως, ότι μία φορά θα εφαρμοστεί, εφαρμόστηκε τέλος, δεν ξαναεφαρμόζεται. 10.000 λοιπόν άτομα έως σήμερα έχουν βγει σε εργασιακή εφεδρεία. Αυτό τι σημαίνει, δηλαδή αυτοί οι 10.000. Αυτοί είναι πλήσιον τη σύνταξη, είναι συνταξιούχοι, φεύγανε. Ούτως ή άλλως. Δηλαδή, αυτό που επιβεβαιώνεται τελικά είναι ότι όσοι βγήκαν μέχρι τώρα σε εργασιακή εφεδρεία είναι αυτοί οι οποίοι θα έβγαιναν ούτως ή άλλως σε σύνταξη τους επόμενους λίγους ελάχιστους μήνες μπροστά μας. Ναι, αλλά αυτό συνέβη. Από τη νέα χρονιά δεν θα βγουν και όσοι είναι σε ΔΕΚΟ και σε άλλους φορείς. Συνολικά έχουμε πει ότι θα βγουν περίπου 20.000 περίπου δημόσιοι υπάλληλοι και για το στενό δημόσιο τομέα και για τον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Αυτό που, όπως είπαμε, είναι ξεκάθαρο πλέον είναι ότι ό,τι έχει ανακοινωθεί και ό,τι έχει γίνει με την εργασιακή εφεδρεία μέχρι εδώ ήταν. Δεν θα υπάρξει εξέλιξη σε αυτό το θέμα. Θα βγουν όσοι είναι να βγουν τώρα και τελείωσε αυτή η υπόθεση. Εδώ κύριε καθηγητά, είχαμε και μία κόντρα των δύο κομμάτων εξουσίας για του ποιανού ήταν η ιδέα. Εμείς εδώ σε αυτό το τραπέζι ήμασταν πάρα πολύ επιφυλακτικοί. Ποιος ήταν πιο γαλαντόμος? Ποιος ήταν πιο γαλαντόμος στο δύσκολο κόσμο? Ο ένας έλεγε λοιπόν όχι δικιά μου είναι η ιδέα, ο άλλος έλεγε όχι δικιά μου είναι η ιδέα, αλλά τη θέλω και σε περισσότερο χρόνο. Και τελικά νομίζω ότι η ιδέα δεν ήταν πάρα πολύ καλή. Δεν ξέρω τι λέτε. Κοιτάξτε, εγώ από την αρχή είχα ερωτηθεί, ήταν σίγουρο ότι ήταν ένα μέτρο πάρα πολύ πρόχειρο. Είναι ένα μέτρο το οποίο δεν είχε καμία προοπτική, ήταν εμφανές. Και χωρίς ποιοτικά χαρακτηριστικά, έτσι. Τίποτα πολύ. Ακούστε να δείτε. Να τα πάρουν τα πράγματα λίγο από την αρχή. Σας ακούμε. Από τη στιγμή που έχουμε μνημόνιο στην Ελλάδα. Γιατί θεωρείτε ότι αυτό είναι το μη. Λοιπόν, θα σας πω εγώ τη δική μου άποψη. Λοιπόν, από τη στιγμή που εμφανίζεται το μνημόνιο ουσιαστικά περιέχει μια σωρία μέτρων, πραγμάτων που πολλά από αυτά έπρεπε να έχουν υλοποιηθεί το 60, το 50, το 70, το 90, το 2011, σωρία τέτοιων πραγμάτων. Σκεφτείτε ότι είναι ένα είδος χωματερής. Δηλαδή, όλες οι μεταρρυθμίσεις που δεν έχουν γίνει στην Ελλάδα είναι εκεί μέσα. Ωραία. Κάποιες από αυτές, κάθε φορά μέσα από μια διαλογική διαδικασία, συγκεκριμενοποιούνται και πρέπει να γίνονται. Ωραία. Βεβαίως, το βάρος όλων αυτών των μέτρων που περιλαμβάνονται μέσα εκεί είναι στο περίφημο δημοσιονομικό πρόβλημα. Δηλαδή, ό,τι επιλέγεται με βάση τη βαρύτητά του να βοηθήσει το δημοσιονομικό πρόβλημα. Λοιπόν, δεν γνωρίζω τίνος ιδέα ήταν η εφεδρεία. Έτσι, ούτε με ενδιαφέρει. Αυτό που το οποίο με ενδιαφέρει είναι ότι σίγουρα όσον αφορά τη δημόσια διοίκηση και το κράτος, αυτό δεν ήταν μια ιδέα ή μια πρακτική η οποία θα βοηθούσε το κράτος να γίνει καλύτερο. Αυτό είναι βέβαιο. Όπως στην ίδια λογική δεν είναι και απολύσεις. Δηλαδή, αν αντί για την εφεδρεία, η οποία δεν απέδωσε, βεβαίως δεν θα μπορούσε να αποδώσει, διότι δεν υπήρχαν στοιχειοδός τα κριτήρια εκείνα με τα οποία θα μπορούσε να πει ο κύριος Αρβανίτης, ο κύριος Σταυρουλάκης κτλ. Αυτοί έχουν αυτά και αυτά τα χαρακτηριστικά, άρα πρέπει να τους βάλω από εκεί. Αυτό δεν υπήρχε. Γιατί στην Ελλάδα δεν έχουμε ούτε περιγραφές θέσεων, ούτε έχουμε αξιολογήσει από τις αρμοδιότητες που έχουμε ποιες μας κάνουν, ποιες είναι οι προτεραιότητες, ποιες δεν είναι. Έτσι. Αυτό πόσα χρόνια θα έπαιρνε? Δηλαδή, κάναμε 2 χρόνια για να μάθουμε πώς είμαστε στο δημόσιο. Για να δούμε ένα business plan για το δημόσιο. Πόσο χρειαζόμαστε, τι χρειαζόμαστε, ποιες θέσεις. Δεν είναι πρόβλημα business plan, κύριε Σταυρουλάκη. Είναι πρόβλημα πολιτικής βούλησης, είναι σαφές. Η Ελλάδα τρέχει κοινοτικά πλαίσια στήριξη 20 χρόνια. Εγώ λοιπόν θυμάμαι ότι όταν ξεκίνησα ήμουν νιός και γέρασα. Το πρώτο project το οποίο συνάντησα αρχίζοντας να δουλεύω στο δημόσιο ήταν μια βάση δεδομένων με την οποία θα καταγράφαμε το προσωπικό. Από τότε. Αντιλαμβάνεστε ότι αν 20 χρόνια μετά, ακόμη και αν είστε σε χώρα που ο υπολογιστής ήταν άγνωστη έννοια, θα είχατε καταφέρει και θα την είχατε φτιάξει μια βάση δεδομένων. Το λέω αυτό με την έννοια ότι δεν είναι θέμα. Προσέξτε, αντιλαμβάνομαι πάρα πολλές φορές αυτό που λέγεται, ότι μήπως αυτό θα πάρει χρόνο και εμείς θέλουμε κάτι γρήγορα γιατί τώρα τα πράγματα μας πιέζουν. Έτσι έχουμε πάει 20 χρόνια όμως πίσω. Αυτό είναι, με τη λογική ότι με πιέζει. Χτες το βράδυ, κύριε καθηγητά, και δεν ξέρω αν παρακολουθήσατε στο Sky,
Ναι, δεν βλέπω στους φακέλους ήταν. Δεν πάει το κοντρόλ. Ο κύριος Χρυσοχοΐδης. Ήταν ο κύριος Χρυσοχοΐδης. Ο οποίος ανέφερε, επειδή είναι και ένας εκ των μυστήρων της θέσης για το αξίωμα του Προέδρου στο ΠΑΣΟΚ, όπως έχει δηλώσει ο ίδιος. Ανέφερε ότι θα πρέπει να πάμε σε ένα πολύ μικρό και ευέλικτο δημόσιο. Ναι. Εδώ αυτοί δεν έρχονται, έτσι. Πάνε μόνιμα εκεί. Πάνε μόνιμα εκεί. Καλύτερα. Και ένας φίλος, ο πρωθυπουργός πάει. Γι' αυτό που και διπλάσια τηλεθέαση. Ανέφερε περί του δημοσίου πάντως ότι θα πάμε σε ένα πολύ στενό, μάλλον πολύ ευέλικτο και πολύ μικρό δημόσιο τομέα. Και φαίνεται, γιατί αυτό το έχει ακουστεί και από άλλους και από άλλα ηγετικά στελέχη, όχι μόνο του ΠΑΣΟΚ αλλά και της Νέας Δημοκρατίας, ότι γενικά τα επόμενα χρόνια θα δούμε ακόμα πιο πολύ να συρρυκνώνεται το δημόσιο. Και αυτό που λέμε τώρα για αποχωρήσεις, απολύσεις και εργασιακή εφεδρεία, μπορεί να μην υπάρχει εργασιακή εφεδρεία στο μέλλον, αλλά να δούμε άλλα σχήματα, τα οποία πάλι να οδηγούν σε συρρύκνωση του δημοσίου και σε αποχωρήσεις, μαζικές αποχωρήσεις ή και ακόμα απολύσεις, όπως έχει αφήσει ανοιχτό η Τρόικα. Δεν το πιστεύετε αυτό? Όχι. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω γιατί, ακούστε να δείτε. Αυτή η κυβέρνηση που έχουμε τώρα είναι από τα μεγαλύτερα κυβερνητικά σχήματα που είχαμε ποτέ. Έχει τους περισσότερους αναπληρωτές υπουργούς, υφυπουργούς. Σημειώστε δε το εξής, ότι αυτή η συζήτηση περί μικρής και ευέλικτης κυβέρνησης, αν πάτε λίγα χρόνια πίσω, αλλά ίσα για τόση μνήμη έχουμε, κυβερνήσεις Σιμίτη. Έτσι. Τότε λοιπόν αρχίζει το εξής απίστευτο στην Ελλάδα, ότι μειώνουμε τα υπουργεία. Δηλαδή τι κάναμε ακριβώς? Μειώναμε τον αριθμό των υπουργείων, συγκολώντας υπουργεία μαζί. Παραδείγματος χάρη το λεγόμενο Υπουργείο Οικονομίας ή Υπουργείο Ανάπτυξης. Αυτό έπαιρνε διάφορα ονόματα. Λοιπόν, κολλάγαμε το βιομηχανίας, το εμπορίου, το ναυτιλίας, ανάλογα και το καιρού. Προσέξτε, αυτό εμφανιζόταν ως μείωση του κυβερνητικού σχήματος 10%. Βεβαίως, άμα είναι 30 και τα κάνεις 20, αντιλαμβάνεστε ποιος είναι ο βαθμός μείωσης. Είχαν έναν υπουργό και ήταν τεχνίαντος συγκοληθέντα. Δηλαδή, θέλω να σας πω το εξής. Απλή ερώτηση. Πόσα είναι τα υπουργεία σήμερα? 15 θα μου πείτε, και μία η Γενική Γραμματεία της κυβέρνησης. Ωραία. Για δέστε μέσα στα 15 τι είναι. Γιατί λέμε 15 και πάει και τέλειωσε. Είναι 75 γενικές και ειδικές γραμματείες. Κάθε μία εξ αυτών έχει ένα ολόκληρο σώμα πολιτικών προϊσταμένων, για τα οποία δεν μιλάμε εμείς ποτέ. Αυτά είναι terra incognita. Πόσοι είναι οι πολιτικοί προϊστάμενοι, το πολιτικό κομμάτι της διοίκησης? Πόσοι είναι? Πόσοι είναι οι σύμβουλοι, συνεργάτες, οι ειδικοί σύμβουλοι των υπουργών που έρχονται και φεύγουν μαζί με τους υπουργούς και εν τω μεταξύ? Πόσα λεφτά παίρνουν? Καλά, και πόσα λεφτά κάνουν. Αυτό είναι το τελευταίο. Εγώ θα σας έλεγα και τι δουλειά κάνουν ακριβώς. Και αν μου πείτε ότι, κοιτάξτε να δείτε, ήταν περίοδοι που ήταν και 2.500 άνθρωποι μόνο για το κεντρικό κράτος, μιλάμε για έναν ολόκληρο στρατό ανθρώπων. Προσέξτε τώρα. Αυτή η τεχνητή συγκόλληση που έχει οδηγήσει? Στο ότι κάθε μονάδα η οποία συγκολλάται με μία άλλη έχει από κάτω μονάδες υποστήριξης, έχει πολιτικό προσωπικό. Αυτή λοιπόν η συγκόλληση δεν έφερε ποτέ το ποθητό αποτέλεσμα. Δεν επικοινωνούν δηλαδή οι ομάδες αυτές? Συνεχίζουν να λειτουργούν σαν ξεχωριστά υπουργεία. Το μόνο κοινό που έχουν είναι το πρόσωπο του υπουργού, ο οποίος προείσταται 2-3 κτλ. Και όλο αυτό οδήγησε ουσιαστικά σε μια πλειοδοσία στο πολιτικό προσωπικό. Αν εγώ θέλω να ξεχωρίσω περισσότερο από σένα, δώσ' μου 2 σε συσκευασία του ενός, πώς να το πω τώρα. Αστειεύομαι βεβαίως, που δεν είναι πρέπον να αστειεύεσαι με αυτά τα πράγματα. Όμως είναι τεράστιο το κράτος. Εσείς τι πιστεύετε, πρέπει να μειωθεί? Απολύτως. Απολύτως. Κατηγορηματικός. Θα σας πω λοιπόν το εξής. Εάν δείτε, αφήστε το κέντρο, να σας δώσω άλλο ένα παράδειγμα και αμέσως μετά στο πώς. Αυτή τη στιγμή έχουμε 23.000 και κάτι νομικά πρόσωπα δημοσίου και ιδιωτικού δικαίου. Προσέξτε, αυτά θα συντηρώ εγώ, θα συντηρεί το κράτος. Δηλαδή θα συντηρώ εγώ ως φορολογούμενος. Ωραία. Αυτά πώς φτιάχτηκαν? Αυτά φτιάχτηκαν σε μια διαδικασία εξελικτική. Δηλαδή, όποιος πίεζε, έτσι, όσο μπορούσε να πιέσει, έπαιρνε και το κάτι του. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Στο δημόσιο έχουμε τους περίφημους κλάδους. Μπορεί να μην ξέρουμε τι κάνει ο καθένας, αλλά σίγουρα είσαι σε κάποιο κλάδο. Υποτίθεται ότι ο κλάδος αυτός σου λέει και τι να κάνεις. Απλώς δεν τον θυμάται κανένας, γιατί κάποτε κατετάχθησε. Λοιπόν, εάν τους δείτε, είναι 1.500 κλάδοι, που σημαίνει 1.500 ειδικότητες, σκεφτείτε εσείς. Και από αυτούς η μισή είναι κενή. Δηλαδή, κάποτε μπήκε κάποιος εκεί, έφυγε, γιατί ήταν ο Αρβανίτης, του οποίου του είχαμε προσθέσει ότι για να μπει στον κλάδο αυτόν πρέπει να έχεις και αυτό και αυτό, για να πάρεις αυτό και αυτό, το μπόνους εννοεί, το παραπάνω, το διαφορετικό. Ή για να μπεις. Μετά έφυγες, μετά έμεινε αυτό, δεν ξαναμπήκε κανείς εκεί. Προσέξτε τι μου λέτε τώρα.
Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα κράτος το οποίο παρουσιάζει τα εξής χαρακτηριστικά. Πρώτον, είναι τεράστιο ως μέγεθος σε σχέση με τις ανάγκες που καλύπτει. Δύο, είναι παροχημένο στη λειτουργία του. Δηλαδή, δεν έχει τα βασικά εργαλεία με τα οποία μπορεί να δουλέψει. Τώρα, γιατί δεν τα έχει και είναι παροχημένο στη λειτουργία του, αφήστε το, γιατί εντωμεταξύ έχει φάει και 3 κοινοτικά πλαίσια στήριξης. Τώρα και 4ο. Και σκεφτείτε ότι το καθένα από αυτά είναι περίπου 20 δις. Άρα υπολογίστε και 80 δις για να γίνει καλύτερο, αλλά δεν έγινε. Άρα γλέτια. Λοιπόν, μαζί το πάμε. Λοιπόν, αυτό λοιπόν το κράτος σήμερα βρίσκεται αντιμέτωπο με τον εαυτό του κατά βάση. Δηλαδή δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε στοιχειώδη πράγματα τα οποία πρέπει να κάνει. Άρα πρέπει να μειωθεί. Αυτό είναι βέβαιο. Να μειωθεί ως προς τον αριθμό των ανθρώπων του ή προς τον αριθμό του οργανογράμματος του, των θέσεων. Είναι από τις σπάνιες φορές που γίνεται αυτή η ερώτηση. Να σου πω κάτι. Πόσα είπατε νομικά πρόσωπα? 23.000. 23.000. Δηλαδή 23.000 διευθυντές είναι αυτοί. Δηλαδή 23.000 πολιτικοί instructors. Δηλαδή 23.000 κομματικός στρατός. Δηλαδή 23.000 πρασινογαλάζι. Πολύ. 23.000 που λέει πρέπει να συμμορφωθούμε και να γίνουμε σωστό κράτος. Αυτοί οι 23.000 που μας τη λένε κιόλας. Κοιτάξτε, αυτό το πράγμα έγινε ουσιαστικά με συμμετοχή πάρα πολλών ανθρώπων οι οποίοι ήταν διατεθειμένοι να προστρέξουν σε αυτό. Δεν αντιλέγω, και κάποιοι άλλοι σαν και εμάς επίσης συμμετείχαμε σε αυτή τη διαδικασία. Αλλά λέω λοιπόν τώρα που είμαστε, αρμοδιότητες, το πιο βασικό απ' όλα, δηλαδή το τι κάνει το δημόσιο. Εάν το κοιτάξετε ψύχρεμα και πείτε χωρίς καμία περιστροφή και δεύτερη σκέψη ότι τα μισά από αυτά τα οποία υποτίθεται ότι έπρεπε να κάνει τα μισά, ξέρετε που είστε? Είστε ακριβώς πολύ κοντά στην πραγματικότητα. Όντως τα μισά κάνει και λιγότερα. 2. Οι δομές του, που γίνεται όλη αυτή η φασαρία που θα καταργηθούν, που θα συγχωνευτούν. Αν καταργηθούν οι απολύτως άχρηστες, που ποιες είναι απολύτως άχρηστες? Όταν δηλαδή εγώ έχω σε ένα υπουργείο, σε ένα κτίριο, 6 διευθύνσεις υποστήριξης. Δηλαδή να σας φέρνω τα μολύβια, να σας βάζω τα καλώδια. 6. Αν είχα μία, θα πήγαινε πολύ κακά το υπουργείο αυτό? Προφανώς όχι. Η συγχώνευση, προσέξτε, των υποστηρικτικών μονάδων λέγεται από εποχή Σιμίτη. Εδώ δηλαδή και 15 χρόνια τουλάχιστον έχουμε από τις αρχές της δεκαετίας του 90 συνέχεια αυτή την ιστορία. Συγχωνεύστε τις υποστηρικτικές. Ενώστε αυτές που δεν χρειάζεται. Όσον αφορά το προσωπικό, για να τελειώνει αυτή η ιστορία. Το προσωπικό το ελληνικό, και δεν ξέρω γιατί δεν λέγεται, είναι γυρασμένο. Αυτή η προέκταση που βλέπετε ότι το 2015 θα έχουν φύγει 150.000 είναι επειδή θα συνταξιοδοτηθούν. Ναι. Δεν πρόκειται να τους διώξει κανείς. Το τραγικό ξέρετε ποιο είναι? Τι θα γίνει το 2016? Αυτό είναι το ερώτημα. Δηλαδή εμείς γερνάμε, δεν ανανεώνεται το δυναμικό, Από εκεί και πέρα υποτίθεται ότι κάποια πράγματα πρέπει να κάνει το κράτος είτε σήμερα είτε αύριο. Το ερώτημα είναι, θα μπορέσει να τα κάνει? Όχι. Αν δεν μπορέσει να τα κάνει, τότε πηγαίνετε στη λογική των ναυπηγείων. Εσείς θεωρείτε που έδειξε προηγούμενα ο κ. Σαρβανίδης. Εκεί θα πάμε. Κύριε Καρκατσούλη, εσείς θεωρείτε ότι δεν πρέπει να γίνουν απολύσεις? Δηλαδή και ότι αυτό το προσωπικό ούτε δεν φτάνει καν? Το προσωπικό, με συγχωρείτε, το προσωπικό το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή είναι εμπολής ακατάλληλο γιατί δεν είναι εκπαιδευμένο, εμπολής γυρασμένο, εμπολής παροχημένο σε σημεία του ανίκανο ή και διεφθαρμένο. Όλα αυτά είναι δεδομένα. Η απάντηση, η προσωπική μου άποψη είναι: κανένας δεν πρέπει να χάσει θέση εργασίας σήμερα. Κανένας. Ούτε μία θέση εργασίας. Πρέπει να παλέψουμε και την τελευταία θέση εργασίας. Γιατί το λέτε χριστιανικά, το λέτε αυτό? Όχι, δεν το λέω καθόλου χριστιανικά. Λόγω κρίσης. Το λέω διότι εάν εγώ απολύω κόσμο, τότε το μόνο που θα κάνω αυτή τη στιγμή, εφόσον δεν προηγήθηκε η προηγούμενη διαδικασία, εγώ δεν είπα να μην ξεφορτωθεί το δημόσιο πράγματα που δεν χρειάζονται, αλλά σε όλες τις χώρες του κόσμου όπου έγιναν τέτοιου τύπου απολύσεις, μειώσεις προσωπικού κτλ., υπήρχαν προγράμματα πιο πριν που προετοίμαζαν τους ανθρώπους για να μην δημιουργήσουν κοινωνικά δράματα. Υπήρχε ένας ιδιωτικός τομέας που δούλευε εδώ μεταξύ. Με συγχωρείτε, ένας άνθρωπος που είναι 50+. Ξέρετε ότι σε όλη την Ευρώπη τρέχουν προγράμματα για ανθρώπους που περνάνε τα 50, γιατί είναι στο προστάδιο για να φύγουν,
προγράμματα υποστήριξης. Τι θα κάνει ένας άνθρωπος του οποίου του μένουν 7-8 χρόνια να συνταξιοδοτηθεί, θα βγει σε αυτή την ηλικία έξω, έτσι, θα έχει συνεισφέρει, να το δεχτώ εγώ, στο να λειτουργήσει ενδεχομένως καλύτερα ο χώρος του, πλην όμως θα είναι ένα κοινωνικό ράκο στο οποίο θα το επιφορτιστούμε. Θα ήθελα να κάνω τελευταία ερώτηση σήμερα σε αυτό το κομμάτι. Θέλω να μας πείτε ποιο είναι το κόλπο. Όσο μπορείτε πιο σύντομα. Δηλαδή, γιατί και ποιοι θέλουν ένα κράτος που να μην έχει κράτος. Ποιοι και γιατί είναι αυτοί που θέλουν να μην υπάρχουν και να λειτουργούν οι κρατικές και οι δημόσιες υπηρεσίες προς τον πολίτη. Το ποιοι θέλουν να μην υπάρχει κράτος. Το ποιοι δεν με ενδιαφέρει, το γιατί θέλω. Και το γιατί και το πού. Κοιτάξτε, νομίζω ότι υπάρχει ήδη μια μικρή προϊστορία, όχι μεγάλη, που μπορεί κανείς να τους ακτινογραφήσει πολύ εύκολα. Έτσι. Ναι. Αν δηλαδή, κοιτάξτε, ένα πράγμα δεν είναι κρατικό ή δεν θα είναι τίποτα, ή θα το διοικεί κάποιος ιδιωτικός τομέας. Σωστά. Το πρόβλημα που έχω εγώ δεν είναι καθόλου με τον ιδιωτικό τομέα. Το πρόβλημα είναι με την ανυπαρξία κανόνων και με τη μη εφαρμογή κανόνων. Οι άνθρωποι που είδαν προηγουμένως στο βίντεο στο Σκαραμαγκά, ακούσατε, έλεγε για ένα σύνδικο πτώχευσης, προσπαθεί να πτωχεύσει. Να σας πω λοιπόν κάτι. Η Ελλάδα είναι η τελευταία χώρα να πάρουμε τους δείκτες του Doing Business, να πάρουμε δηλαδή κριτήρια της World Bank, που δείχνει ότι σε δύο τομείς, προσέξτε, και στο protecting investors, δηλαδή πώς ένας άνθρωπος ο οποίος έρχεται να επενδύσει στην Ελλάδα έχει εγγυήσεις για να μην χάσει τα λεφτά του, αλλά και στην προστασία των εργατών, δηλαδή στο πώς κλείνει μια επιχείρηση, είναι τελευταία. Σας ρωτάω λοιπόν εγώ, αυτό το οποίο είναι πιο ανησυχητικό τι είναι, να πάει σε έναν ιδιωτικό ή δημόσιο τομέα, ή η ανυπαρξία κανόνων, η ανυπαρξία πλαισίου, η μη λειτουργία στοιχειωδών πραγμάτων. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Σήμερα ένας άνθρωπος που θέλει να πάρει credit για να ανοίξει μια δουλειά, έτσι, πέστε ότι κάτι δεν πήγε καλά και δεν πλήρωσε μια δόση από το αυτοκίνητο που είχε πάρει δάνειο. Πέφτει στον Τηρεσία. Άπαξ και πέσει στον Τηρεσία, πώς βγαίνεις από τον Τηρεσία? Εσείς τα ξέρετε και πιο καλά. Σε 2-3 χρόνια να οριμάσεις. Μπράβο. Ναι, γιατί μου είχε κι άλλη μια στραβή και δεν πλήρωσα και το δάνειο από το σπίτι. Κατά τα λοιπά όμως είμαι εντάξει. Ξέρετε εσείς άλλη χώρα στην οποία ανθούν οι business, να το πω έτσι, Ηνωμένες Πολιτείες, Μεγάλη Βρετανία, που δεν υπάρχει κάποιος τρίτος ο οποίος βεβαιώνει για την πιστοληπτική μου ικανότητα παρά μόνο ένας ιδιωτικός φορέας που λέγεται Τηρεσίας? Ξέρετε τι έχουμε κάνει εδώ εμείς σε αυτή τη χώρα? Οι εγγυήσεις που σας λέω εγώ να υπάρχουν, μιλάω για τη Μεγάλη Βρετανία και τις Ηνωμένες Πολιτείες, δεν μιλάω για κάποια σοσιαλιστική χώρα. Δεν υπάρχει. Τα ελλείμματα που έχουμε εμείς είναι ελλείμματα και τέτοια. Άρα λοιπόν, για να το κλείσω αυτό, το κράτος όσο διαλύεται μέσα σε ένα πλαίσιο ανυπαρξίας κανόνων, ανυποληψίας, έτσι, και μεγάλης επιθετικότητας από την άλλη μεριά, από συμφέροντα, από ιδιωτελείς σκοπούς κτλ., θα οδηγεί το σύνολο της κοινωνίας σε παρακμή. Μάλιστα. Είναι αυτό που λέμε διαλύεται μεγαλοπρεπώς. Πώς το είπες? Διαλύεται μεγαλοπρεπώς. Πάμε σε διαφημίσεις τώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.